Είναι ωραίο, καλά πάμε. Εσείς πώς το βλέπετε? Ωραίο. Πες μας λίγο τι γίνεται εδώ. Εδώ χαμός. Έφυγα από ένα άλλο παρτάκι ερασιτεχνικό. Εδώ γίνεται καλά. Αδερκόπουλε, πες να κάνω μια δήλωση. Κυρία Πρεσβεία, δηλαδή μόνο ως κυρία μπορώ να συμφωνώ, διότι μου είναι το νούμερο 1 του πάντων. Μάλιστα. Η κυρία είναι Πρεσβεία. Ευχαριστώ. Αυτή είναι η γυναικάρα του. Πείτε κάτι για τον Πάρτο, τον Πάρτο θα πάει. Δεν βλέπω τον Σταρ να είναι σε κέφι. Αυτό με ανησυχεί. Γιατί, λείπει ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος, αντικαταστάτησε τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος είναι ένας και Σταρ είναι ένας. Όλα ουδής αναντικατάστατος. Πώς θα βλέπετε τα σφινάκια εδώ? Πάμε λίγο, ένα σφινάκι. Ένα τελευταίο. Πάμε λίγο ένα, δώξτε. Μπράβο, καλησπέρα. Γεια σας. Πώς περνάτε εδώ? Τέλεια. Πολύ ωραία είναι. Εντάξει είναι, όλα τα παντά. Καλά θεά, είσαι μία θεά. Φοβερή. Μία δήλωση για τον Κώστα. Ο κύριος Φιάκας είναι ο καλύτερος. Αυτός είναι ο καλύτερος. Όχι, αν εντάξει. Κώστας, μία δήλωση. Άκου εδώ γιατί είναι σημαντικό. Στο Φιάκα, φίλες και φίλοι, βρισκόμασταν κάθε μέρα σε μπαρόν, στην Παπαριά Μωρίτσι, παντού. Και αυτά φίλες περιπτώσεις. Από τη μέρα στην άλλη, βρίσκεται μια κοπέλα και ρωτήθηκε. Από εκεί τη μέρα και μετά, τον έχουμε δει μόνο στο πάρτι. Αυτά. Πώς περνάτε στο πάρτι, πώς περνάτε? Σούπερ. Μπορεί να κάνεσαι και στην μου αγκαλιά. Μπορεί να νιώθεις και με τα δικά του μαθητά. Μπορεί να νιώθεις όπως τότε ασφαλής μαζί του. Ας σε ρωτάω εγώ μπορεί να δώσει τη ζωή του. Δεν με μοιάζεται σου λέω τόσα κρυμμένα στο λέω. Να τις φίλες σου να λένε το αληθινό. Δεν μόνο να μου κομμένο, όσο μήνες έρθα περίμενω. Απαντήρα σε το γέλο, το κάνεις κακό. Δεν χρειάζεται σου λέω, όσα κρυμμένα στο λέω. Να τις φίλες σου να λένε το αληθινό. Δεν μόνο να μου κομμένο, όσο μήνες έρθα περίμενω. Απαντήρα σε το γέλο, το κάνεις κακό. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Εντάξει, προχωράμε καλά. Έλα εδώ. Παίζει το μαλάκα στο δάκι να βρει κάτι τραγούδι να πάρει. Μπράβος! Δεν χορεύει ο κόσμος! Βάλε λίγο έτσι. Του δώσαμε του μαλάκα 100 ευρώ να κάνει τον DJ και μου παίζει, άκου τι παίζει ο μαλάκας. Θέλουμε χορό! Θέλουμε να χορέψουμε! Yeah.
Έλα, και θα μου δώσετε και εμένα γιατί τραβάω. Άντε, όχι, Έλα, έτσι πάει, έλα, μην το χαλάς. Πάμε, κάτε, έλα, τραβάει. Έχουμε βίντεο, έχουμε αποδείξεις, κυρία μου. Έχουμε αποδείξεις ότι δεν πίνεις. Έχουμε αποδείξεις ότι καλά στη σειρά. Εδώ. Βαγγέλη, δεν ξέρω. Έτσι την έτσι, μπράβο. Έτσι, καταπληκτικά. Στο σπίτι έχει για τις επόμενες. Αυτή είναι το πάρτι, η κατάληξη.